Το 2-1 πέτυχε στο 64 ο Γκούρμα με κεφαλιά μετά από σέντρα του Χατζή. Νιφορόπουλος από δεξιά, ωραία κόρσα του νεαρού. Νιφορόπουλος κρατάει την μπάλα, θα δει ένα στήριγμα. Χατζής, η σέντρα, κεφαλιά, 2-1. Πολύ ωραίο γκολ. Η σέντρα του Χατζή και η κεφαλιά του Γκούρμα, 2-1 η Παναχαϊκή. Στη σέντρα του Χατζή, ο Γκούρμα με κεφαλιά άφησε άγαλμα τον Παναγιωτόπουλο, 2-1 η Παναχαϊκή λοιπόν. Ακριβώς το 64. Το τελικό 3-1 διαμόρφωσε στο 80 και πάλι ο Γκούρμα, αφού του σέρβιρε έτοιμο γκολ ο πολύ καλός νεαρός Νιφορόπουλος. Για να δούμε τώρα την Παναχαϊκή ευκαιρία, εδώ έχουμε γκολ σίγουρα το 3-1. Το 3-1 εδώ με σκόρε τον Γκούρμα. Έφυγε ωραία από δεξιά ο Νιφορόπουλος, έδωσε έτοιμο γκολ στον Γκούρμα, αγκαλιάζει τη δυο τους, ο Γκούρμα σηκώνει στην αγκαλιά τον νεαρό. 3-1 λοιπόν στο 80 ακριβώς.